Εδώ βλέπουμε ένα βίντεο του Δημήτρη του Σίμου, του κτηνίατρου του νησιού, και μας κάνει ξενάγηση στην Μινώα. Είναι πραγματικά ένα φοβερό βίντεο και ευελπιστώ όλοι μας να το δούμε κάποια στιγμή. Έχει τώρα γυρίσει πλάνα από όλη τη Μινώα, σχεδόν τα πάντα, τα πιο σημαντικά σίγουρα τα έχει πάρει, και είναι πολύ σημαντικό ότι έχει διαβάσει το βιβλίο της Λίλα Μαραγκού, την αρχαιολόγο, και έχει προσθέσει στο βίντεο φωτογραφίες από το βιβλίο για να μας εξηγήσει κάθε πλάνο τι είναι αυτό που βλέπουμε, και μάλιστα έχει βάλει και τίτλους. Όσο και ερασιτεχνικό να το θεωρεί, είναι πολύ καλή δουλειά και μας αποδεικνύει πόσο εύκολα απλώς σε ένα βίντεο μπορεί να δείξει κάτι. Εντάξει, εγώ τώρα ως ιδέα μιλάω το πώς θα φαίνεται μιλώντας κάποιος, αν και δεν το έχω, αλλά τέλος πάντων όποιος με αντέξει, και ευελπιστώ αυτό το βίντεο να δώσει μια αφορμή από επαγγελματίες να δούμε κάτι, και αυτός που μπορεί να το εξηγήσει να έχει τη γνώση από ιστορία, αλλά και σαν βίντεο να υπάρχουν κάποιοι επαγγελματίες, κάποιοι καλοί γνώση τέλος πάντων, να ασχοληθούν, να φτιαχτεί ένα όμορφο βίντεο, να έχουμε τουλάχιστον κάτι να αναδείξουμε από τη Μινώα, που έχει τόσο μεγάλο πολιτισμό, τόσο μεγάλη ιστορία και δυστυχώς για πολλούς είναι και άγνωστη. Λοιπόν, εδώ τώρα έτσι πως βλέπουμε τη Μινώα είναι βορειοδυτικά, εμείς τώρα είμαστε νοτιοανατολικά. Μπαίνουμε τώρα, η κεντρική είσοδος είναι νοτιοανατολικά, ας πούμε. Έχει και άλλες εισόδους, αλλά η κεντρική είσοδος είναι εδώ, που έτσι πως θα ανέβουμε λίγο πιο πέρα. Αυτά τώρα τα χτιστά πρέπει να έχει κάποια είδος σχέδια, κάτι που θα εξηγούσαν, όπως αυτή εδώ η φωτογραφία, θα μας εξηγούσαν τι βλέπουμε, αλλά δυστυχώς ούτε αυτά δεν μπορούμε να συντηρήσουμε. Τόσο καλή δυστυχώς. Γενικά από δικαιολογίες είμαστε πρώτοι, αλλά από προσπάθεια, από ό,τι βλέπω, δυστυχώς ούτε για κάτι αστεία δεν είμαστε ικανοί. Εδώ βλέπουμε την είσοδο, και αυτό μάλλον θα ήταν κάποιο σχέδιο, θα ήταν, και οι φράχτες εδώ, τα σύρματα. Αυτή ήταν η μορφή, πραγματικά το βλέπεις και εντάξει, ακόμα και να το φανταστείς δεν γίνεται, αλλά τέλος πάντων η μορφιά είναι φοβερή. Η μαρμάρινη πύλη πιθανόν ήταν πλακόστρο, ήταν μάρμαρο το πάτωμα. Εδώ βλέπουμε έναν αγωγό. Αυτά ήταν για τα όβρια, ήταν όταν έβρεχε, ξέρω εγώ, αυτό ήταν πλακόστρο από πάνω, ήταν σκεπασμένο. Όπου έβρεχε μάζευε κάπου το νερό και έφευγε, πήγαινε προς τα κάτω. Τώρα που ακριβώς, ίσως και κάπου να πηγαίνει που δεν το έχουν βρει ακόμα οι αρχαιολόγοι. Η αλήθεια είναι ότι γενικά οι σκαφές δεν έχουν τελειώσει, και εξωτερικά, αλλά και πολλές εσωτερικά δεν έχουν τελειώσει. Μακάρι κάποια στιγμή. Ταφικός περίβολος. Αυτός τώρα είναι ένας χώρος όπου παλιά, ας πούμε, τέλος πάντων, τότε είχαν, αυτός εδώ ο χώρος σαν τρίγωνο, ας πούμε, που δείχνει δεξιά από την πόρτα, είχαν τους νεκρούς να τους καίνε και θάβανε τη τέφρα, τη στάχτη τους. Εντάξει, μπορεί να περίσσευε, ξέρω, κανένα κόκαλο, περίσσευε, να μην είχε καεί τέλος πάντων, βάζε και τα κόκαλα, ίσως και κάποιο εθήμιο, κάποιο δικό τους αντικείμενο, και τους θάβανε σε αυτό εκεί το χώρο. Εδώ είναι η είσοδος, θα ήταν με μάρμαρα κάτω το πάτωμα, δεν θα ήταν έτσι. Εδώ λέει τώρα το 10ο π.Χ. αυτό μπορεί να ήταν έτσι, ας πούμε, τότες, ή μπορεί να ήταν και τα πρώτα σκαψίματα που είχαν κάνει πάνω το βράχο να πάρει τη μορφή, και πάνω σε αυτό βάζαν τις πλάκες. Εδώ όπως βλέπουμε την είσοδο,
Αριστερά φαίνεται κάτω ένα βαθούλμα στον κιλό, δεξιά δεν φαίνεται, αλλά είχε και δεξιά, όπου η πόρτα ήταν δίφυλη. Είναι και μεγάλη πόρτα, ήταν δίφυλη και άνοιγε, και για να την κρατάνε ασφαλισμένη, θα δούμε τώρα, υπάρχει μια εσοχή που βάζανε έναν μοχλό. Φαίνεται τώρα εδώ το λούκι, θα το δούμε τώρα από κοντά. Εδώ που πάει ήταν ο μοχλός ασφαλείας. Μπήκαμε πια μέσα. Εντάξει, τώρα ακόμα έχει δουλειά να γίνει, αλλά εντάξει, έχει πάρει μια καλή μορφή σχετικά για να έχουμε μια καλή εικόνα σε πολλά σημεία το πώς ήταν. Με θυσία θεμελίων. Αυτό τώρα στα θεμέλια ενός τοίχου, μάλλον είχαν κάνει κάποια θυσία για να πάνε όλα καλά, ξέρω εγώ, μελλοντικά ως τύχη. Κάνα ζώο, ξέρω εγώ, το θυσιάζανε, είτε μπορεί και να το καίγανε, δεν ξέρω, και το βάζανε, ξέρω εγώ, σε κάνα βάζο μέσα, τα κόκαλα, στάχτη, δεν ξέρω τι, και μπορεί και κάτι άλλο έτσι γούρι, ας πούμε, αντικείμενο, και τα αφήνανε μέσα εκεί, ας πούμε, όπως ήταν ο τοίχος, αφήνανε ένα κενό και βάζανε αυτό. Ναι. Εντάξει, τώρα αυτό δεν ξέρω τι. Έτσι τέλος πάντων ένα μικρό χώρο βρίσκανε, μπορεί να είναι τυχαίο αυτό, δεν ξέρω, και το αφήνανε. Αυτός τώρα είναι ένας ναός του Ποσειδώνα, του Απόλλωνα, μάλλον είναι άγνωστο. Μας λένε ότι πιθανόν είναι του Απόλλωνα. Τώρα αυτά τα έχουν σκάψει το έδαφος, τα βράχια, το πάσπαρο. Έχουν κάνει τις εσοχές. Εντάξει, τώρα αυτά είναι λίγο πειραγμένα, είτε από την πάω του χρόνου, είτε αυτοί που κάνουν στις καφές και παλιότερα, όχι τώρα μόνο. Γενικά και οι βοσκοί που ερχόντουσαν από εδώ και αυτά. Η φύση, τέλος πάντων, όλα αυτά. Εδώ βλέπουμε ένα ψηφιδωτό πάτωμα, το Βότσαλο. Γενικά και οι αλλαγές, αλλά και οι βανδαλισμοί αλλάξαν πολλά από ό,τι ήταν. Ας πούμε τώρα εκεί δεξιά που φαίνονται δύο πλάκες όρθιες, δεν ξέρω αν φανεί μετά, δεν ήταν εκεί η θέση τους, απλώς τις βάλανε έτσι να φαίνεται. Εντάξει, αυτός είναι ένας χώρος άγνωστος. Πολλά δεν τα έχουμε ακόμα μάθει τι είναι, εντάξει, λογικό είναι. Και οι πληροφορίες ίσως να είναι λίγες και δεν έχουν βρεθεί μέσα κάποια πράγματα. Και από τις πολλές μετατροπές ανά αιώνα. Αποθέτης τέφρας. Τώρα αυτό τι να ήταν. Αυτό τώρα μπορεί να ήταν τίποτα θυσίες ανθρώπων, ζώων, ποιος ξέρει, πιθανόν ζώων που κάναν θυσίες και τους καίγανε και τα ρίχνανε εκεί. Τα ρίχνανε και μέσα τίποτα αγκία, τίποτα διάφορα αντικείμενα. Το βάθος δείχνει ότι παρά το χρησιμοποιούσαν μέχρι ένα διάστημα, τέλος πάντων. Νομίζω έλεγε και ημερομηνία στο βίντεο. Εδώ τώρα αριστερά πάμε στο εργαστήριο που κάναν τα διάφορα κεραμικά τους. Εν τω μεταξύ αυτά τα είχαν σκάψει, ξέρω εγώ, πότε ήταν, το 80 μέχρι το 2000, κάτι τέτοιο ήτανε. Τόσο από το 2000
Μέχρι σήμερα τι χώματα έχουν πέσει, ξέρω εγώ, από την πάρα του χρόνου, τι φυτά έχουν βγει. Δηλαδή, όπως το είχαν αφήσει, καμία σχέση. Καμία. Έχουν πέσει πετραδάκια, έχουν πέσει χώματα, έχουν μπαζωθεί. Τέλος πάντων. Τι βλέπουμε? Εδώ βλέπουμε ένα λούκι, τέλος πάντων. Και αυτό μάζευε τα νερά όταν έβρεχε, ξέρω εγώ, να μην μπαίνουμε στους χώρους, ίσως κάπου του χρησιμοποιούσαν αυτό για την υγρασία, διάφορες τέτοιες χρήσεις. Βλέπετε εδώ αυτά τώρα είναι καφές, έχουν σκάψει το έδαφος. Είναι απότομο το έδαφος, οπότε κάνουν και κάποιες σκαψίματα. Φρέαρ. Αυτό είναι, το φρέαρ σημαίνει κάποιος λάκκος. Μπορεί να είναι, ας πούμε, και πηγάδι ή κάποιος λάκκος όπου κάτι τοποθετούσαν μέσα. Τώρα αυτό το συγκεκριμένο δεν ξέρω τι ήταν. Κεραμικός κλίβανος. Αυτό έχει μπαζωθεί καλά. Να, κοιτάξτε τη φωτογραφία πως ήταν. Εντάξει. Μέσα σε 20 χρόνια, 25, φυσιολογικό είναι. Άμα έχει και ζώα και τα λοιπά, φανταστείτε από αιώνες να είναι παρατημένα πόσο μπορεί να σκεπαστούν. Τώρα αυτοί εδώ οι χώροι, δεν ξέρω αν ξέρουν οι αρχαιολόγοι, αλλά εγώ δεν ξέρω. Είναι διάφορα χωρίσματα. Και έχει και απάνω και άλλα κομμάτια τα οποία δεν τα έχουν σκάψει. Άμα περπατήσει κάποιος μπορεί να διακρίνει στο βουνό διάφορους τοίχους έτσι αρχαίους. Εδώ είμαστε πάνω από τον ναό. Έτσι δεξιά που φαίνεται. Από κάτω μας είναι ο ναός τώρα. Το Απόλλωνα, τον Ποσειδώνα δεν ξέρουμε. Να, εδώ οι δύο αριστερές όρθιες πλάκες που έλεγα, ας πούμε, πριν δεν ήταν έτσι. Όπως φαίνεται τέλος πάντων πίσω είχαν και κάποιες οριζόντιες. Αλλά τώρα αυτές ή έχουν μεταφερθεί κάπου εκεί κοντά ή τις έχουν πάει μέχρι και κάτω στα κατάβολα. Γενικά πολλά έχουν εξαφανιστεί, έχουν διαλυθεί, έχουν μεταχτιστεί. Δυστυχώς. Είχαμε και αυτούς που όλο και κάτι παίρνανε. Και το Βότσαλο πόσο ωραίο φαίνεται. Μόνο που τα βλέπεις σε αυτή την κατάσταση τα θαυμάζεις. Πού να ήταν και όπως ήταν κάποτε. Τώρα εδώ αριστερά βλέπω ένα τεράστιο τοίχο. Αυτό είναι ρωμαϊκό. Είναι αυτό που λένε δεξαμενή. Είναι αυτό το 18. Ο τοίχος που είδαμε ήταν ο αριστερός. Ο δυτικός, ας πούμε. Αυτό λέει χτίστηκε το 2ο αιώνα. Μετά Χριστόν. Αυτός τώρα είναι ο δυτικός τοίχος. Δηλαδή το κτίριο είναι πίσω από τον τοίχο αυτόν. Δεν υπάρχει, ήταν θέλω να πω. Εδώ εντάξει ακόμα δεν έχουν σκεφτεί και όλο αυτό να πάει πάνω και ευθεία μπροστά δεν έχουν ακόμα. Έχουν γίνει κάποια πράγματα αλλά έχει πολλή δουλειά. Βλέπουμε δεξιά τα σκαλάκια που ανεβαίναν πάνω στο κτίριο και εδώ βλέπουμε αριστερά βλέπουμε ένα πηγάδι. Εδώ τα σκαλάκια κατεβαίνουν στο πηγάδι. Αριστερά από το πηγάδι είναι και μια γούρνα. Τώρα εκεί έχει και μια τρύπα για να μπαίνει στο πηγάδι. Ίσως εκεί να μαζευόταν το νερό, να το χρησιμοποιούσαν ξέρω εγώ για κάποια χρήση. Αλλά έχει και ένα λούκι δεξιά από το πηγάδι που πηγαίνει προς τη δεξαμενή, τη ρωμαϊκή. Που αυτό μπορεί να μάζευε του δρόμου και το νεράκι όταν έβρεχε. Τέλος πάντων. Το θέμα είναι ότι αυτό τώρα όταν βρέχει πέφτει το νερό, γεμίζει
το πηγάδι. Η δεξαμενή που θα δούμε τώρα σε λίγο, που είναι και τεράστια, εμένα μου κάνει εντύπωση που έχουν μια δεξαμενή τόσο μεγάλη και πάνω από το έδαφος. Δηλαδή για να γεμίσει αυτή, ή πρέπει να γεμίζει από καλό νερό, από το, πώς το λένε, από την ταράτσα, που εντάξει, δεν νομίζω ότι, και από όσο ξέρω τέλος πάντων δεν ήταν και εποχές βροχών, ή να έχουν τραβήξει κάποιο χτίσιμο ώστε να κατεβαίνει, να οδηγείται το νερό μέσα. Τώρα να γεμίζει αλλιώς έτσι, κοιτάξτε τώρα πόσο μεγάλο, αυτό όλο εδώ είναι υποτίθεται η δεξαμενή. Αυτό τώρα δεν ξέρω, μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, 10 μέτρα το φάρδος, 15 το μήκος. Είναι ένας μεγάλος ο χώρος. Αυτός εδώ ο τοίχος αριστερά είναι το άλλο κομμάτι που λείπει. Και εδώ από κάτω, θα δούμε τώρα, είναι το γυμνάσιο, είναι διάφορα. Αυτά εδώ τα που έχουν πέσει είναι διάφορα κομμάτια του τοίχου. Τώρα δεν ξέρω αν είναι η καμάρα, έχει και, εγώ βλέπω και χτισήματα του τοίχου τέλος πάντων, κομμάτια. Τέλος πάντων, αυτά ίσως είναι και λεπτομέρειες. Ακόμα δεν τα έχουν, πιστεύω, αναλύσει καλά και αυτοί. Δηλαδή φαίνονται κάποια κομμάτια ότι είναι του τοίχου, δεν είναι της καμάρας. Η δεξαμενή ήταν σκεπασμένη, το ταβάνι ήταν καμάρα, ήταν πώς είναι στη χώρα στους κάτω λάκους. να αυτό εδώ. Και αν δείτε έχει και παραθύρες μέσα. Τώρα δεξαμενή και παραθύρες δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο περίεργο. Φαίνονται κάτω χαμηλά, κάτι 3 σημεία είναι που έχουν βουλήσει και είναι 3 παραθύρες. Τώρα αυτό είχαν κάνα ξύλο μπροστά τότε και με την πάω του χρόνου έφυγε, οπότε πέσανε, ή οι πέτρες δεν ήταν καλές, ποιος ξέρει. Το γυμνάσιο είναι από κάτω, από τη δεξαμενή, όπως λένε ότι είναι δεξαμενή τέλος πάντων. Και όλο αυτό τώρα που βλέπουμε είναι το εσωτερικό της δεξαμενής. Δεν φαίνεται τώρα από το βίντεο. Πάντως αυτός που ξέρει, το διακρίνει, είναι 3 παραθύρες. Πανύψηλο κτίριο και λογικά έχει και ακόμα κάποιο μισό μέτρο, ποιος ξέρει, βάθος. Ειδικά όσο ερχόμαστε προς τα εδώ, επειδή και το έδαφος είναι με κλίση, πιθανόν να είναι πολύ πιο κάτω το έδαφος. Δεν ξέρουμε και πώς ήταν πριν χτιστεί αυτό. Γενικά υπάρχει μια τεράστια αλλαγή. Εδώ αριστερά κάτω βλέπω μια παραθύρα. Έχει και άλλες τέτοιες. Αυτές είναι μικρές. Λογικά βάζανε ξύλα για να φτιάξουν σκαλωσιά να χτίζουν από πάνω. Αριστερά κάτω φαίνεται. Ή από πάνω. Άλλη σειρά. Και βάζαν μάλλον λογικά ξύλα για να φτιάξουν σκαλωσιά να χτίζουν από για να γίνουν πιο πάνω. Το θέμα είναι ότι δεξιά είναι 2 ανοιχτές. Τώρα αυτές διάτετες, δεν μπορώ να καταλάβω. Αν ήταν δεξαμενή ή ήταν κλειστές και τις ανοίξαν τώρα. Τέλος πάντων, είναι λίγο περίεργο γενικά σαν δεξαμενή. Ο χώρος εμένα δεν μου γεμίζει το μάτι, αλλά τέλος πάντων. Από κάτω εδώ, ξαναλέμε, είναι το γυμνάσιο. Αυτά τώρα ήταν βαζωμένα, ήταν χτισμένα, ήταν μαντρότυχοι. Ήταν τελείως σκεπασμένα τέλος πάντων. Φαινόντουσαν κάποια πράγματα, πιο πολλά τα σκεπασμένα, πολλά μπάζα, πέτρες. Άντε να βγάλεις άκρη, τι γίνεται. Ήδη όμως έχει γίνει τρομερή δουλειά. Και αυτό που βλέπουμε, άμα είναι καθαρό και υπάρχει, πώς να το πω, κάποιοι δρόμοι να περπατάμε, να τα βλέπουμε έστω από μακριά, και είναι σημαντικό, σπουδαίο και λειτουργικό. Δηλαδή προσφέρει αυτό, μόνο που έτσι αυτή η κατάσταση που είναι, προσφέρει. Λοιπόν, εδώ τώρα είναι το γυμνάσιο και αυτό τώρα που βλέπουμε 2 μεγάλες πλάκες είναι το αποχωρητήριο. Αυτό είναι το ταβάνι.
αριστερά είναι το αποχωρητήριο, εδώ είμαστε στη νότια πλευρά. Κοντά προς την πύλη την κεντρική τέλος πάντων, σχετικά για να πάρετε μια ιδέα. Αυτό εδώ το αριστερό κομμάτι είναι το αποχωρητήριο και πιθανόν ήταν παράθυρο αυτό. Εδώ από κάτω βλέπουμε και την αποχέτευση του αποχωρητήριου, πηγαίνει προς τα κάτω. Κοιτάξτε χτισήματα, Αυτό εδώ είναι το αποχωρητήριο και η αποχέτευση εδώ από κάτω. Πήγαινε προς τα κάτω, τώρα αυτό το κάτω κάπου πήγαινε ή το αφήνανε έτσι χύμα που δεν ξέρω πώς ισχύει αυτό ή ξέρω εγώ δεν το έχουμε ακόμα σκάψει. Και έξω και μέσα έχουμε ακόμα πολλή δουλειά, μακάρι κάποια στιγμή να γίνει κάτι. Εδώ τα τυχεία. Εδώ τώρα στη γωνιά βλέπουμε, έχουν κάτι σαν οδηγό, αυτό το κάθετο, το σκάρισμα που έχουν κάνει, πιθανόν ήταν έτσι για να φαίνεται η γωνιά να είναι αλφαδιά. Εντάξει, έχω μετακινηθεί κάποιες πέτρες με πάω του χρόνου για διάφορους λόγους, αλλά αυτό ήταν κάθετο. Βλέπετε εδώ τώρα έχουν πέσει και πέτρες κάτω. Εντάξει, και λόγω διάφορων λόγων τέλος πάντων έπεσαν, αλλά υπάρχουν και κάποιες ατέλειες. Δηλαδή τώρα υπάρχουν κάποιες μεγάλες πέτρες οι οποίες είναι λεπτές, δεν είναι παχές. Αυτές τώρα κάποια όθηση, κάποια δύναμη να ασκηθεί, φεύγουν από σεισμό, κάποια κατολίσθηση, κατάρρευση. Κοιτάξτε εδώ τη σκάλα. Εντάξει, τέλος πάντων. Όλα αυτά τώρα ακόμα είναι μπαζωμένα, δεν έχουν γίνει σκαφές. Έχουν γίνει διάφορες, έχουν φύγει από πάνω μαντρότη, έχει και πάρα πολλές πέτρες, αλλά ακόμα έχει πολύ πράγμα. Εδώ τώρα έτσι όπως πάμε, το γυμνάσιο αριστερά. Αριστερά έχουν σκάψει αρκετά. Λογικά προς εκεί θα πάμε τώρα. Εδώ έχει ακόμα μπόλικο χώμα. Εδώ είμαστε από την κάτω πλευρά της εξαμενής, όπως μας λένε. Εδώ μέσα δεξιά είναι το αποχωρητήριο. Βλέπετε και έχουν σκάψει και το έδαφος για να φτιάξουν το κτί, ας πούμε, να ισιώσουν το έδαφος. Εδώ έχουν προχωρήσει αρκετά στις σκαφές. Κοιτάξτε χτισήματα. Να, δεξιά είναι η είσοδος. Από κάτω υποτίθεται ότι υπάρχει και ένας αγωγός όπου πηγαίνει το νερό για να καθαρίζει το αποχωρητήριο και να φεύγει η αποχέτευση κάτω μετά έξω όπως είχαμε δει. Η πόρτα δεν είναι τόσο μεγάλη. Άμα δούμε πάνω φαίνεται μια πέτρα, ένα κενό, τόσο ήταν μικρή. Αυτό ήταν δηλαδή αριστερά χτισμένο. Τώρα αυτό ήταν για παιδιά, για σκλάβους, ξέρω εγώ, μου φαίνεται λίγο περίεργος ο τρόπος αυτός. Αυτές εδώ οι τρύπες, το έδεξα έχει σπάσει πέτρα. Αυτή η αριστερή που φαίνεται έχει και άλλη μία δεξιά. 3 δηλαδή. Είναι οι τουαλέτες τέλος πάντων. Αυτό το ήταν από κάτω πλακό, πώς το λένε, είχε στρώσει πέτας από κάτω, αλλά τώρα δεν φαίνεται, έχει σπάσει. Όπως φαίνεται εδώ στη φωτογραφία. Αυτό τώρα για να καθαρίζει, δηλαδή πολύ νερό τώρα, δεν ξέρω πόσο λειτουργικό είναι. Και ανοιχτός ο χώρος, οι μυρωδιές, ποτηγή ξέρω εγώ. Τι να πω, δεν ξέρω, πολύ περίεργο. Νομίζω το πιο παραδοσιακό με κεραμικό σε κάνα αγγείο μέσα θα ήταν πιο καθαρό. Τέλος πάντων. Είναι λίγο πιο ρωμαϊκό κόλπο αυτό. Αυτό μπορεί να τα κάνω παράθυρο, ξέρω εγώ, να αερίζεται. Κοιτάξτε τώρα αυτές οι δύο πλάκες που είχαμε δει πριν από πάνω και κρατιέται από αυτό το ξύλο. Αυτό το ξύλο ίσως και θέλει λίγο να το δούνε. Εντάξει, τώρα αυτό εδώ πρέπει να σκαφτεί. Να βρούμε και από τη δεξαμενή το νερό πως πάει εκεί. Εδώ έχει πολλούς χώρους και απάνω ακόμα μας σκαφτούνε. Εδώ έχει ένα λούκι
και έχει και μια είσοδο ή έξοδο, δεν ξέρω ακριβώς, για το νερό. Τώρα και αυτά ίσως δεν τα έχουν σκάψει ακόμα. Εκεί δεξιά τώρα είναι κι άλλα δωμάτια. Τα πάνω η κορυφή και αυτά ήταν κατοικήσιμα. Λοιπόν, τώρα που μας δείχνει. Τώρα πήγαμε πιο δεξιά. Εντάξει, τώρα αυτά κάτι έχει γίνει, αλλά είναι ακόμα, όπως βλέπετε, μπαζωμένα. Έχουν εδώ πέσει τα τυχεία, έχουν πάρει μια κλίση προς τα κάτω. Γιατί δεν έχουν βρει βέβαια εκεί. Εντάξει, πέρα από το ότι υπάρχουν σε διάφορα έτσι μουσεία, έχουν κλέψει κιόλας, έχουν μεταφερθεί είτε για χτίσιμο σε πιο κάτω τείχους. Αυτό τώρα αριστερά ακόμα δεν φαίνεται. Κάπως έτσι ήταν, διάφορα ακόμα. Εντάξει, θέλει λίγο δουλίτσα. Για πάνω που έλεγα πριν ήταν κατοικήσιμο και μάλιστα έχω βρει και κεραμικά 3.000 π.Χ. ξέρω εγώ. Τέλειος αρχές. Ναι. Τώρα αυτή την επιγραφή εγώ δεν την ξέρω. Ούτε βλέπω κάποια πέτρα να γράφει κάτι, δεν ξέρω τώρα αν έχει κάποια πέτρα εκεί. Τι μας δείχνει. Εδώ έχει ακόμα δουλειά. Τώρα αυτό εκεί μέσα έχει μια πώς το λένε, κάποια ισοχή έχει προς τα έξω, αλλά δεν ξέρω τι. Με το νερό δηλαδή, δεν ξέρω τώρα απ' έξω που έχουν υδροροές για να μαζεύουν τους αγωγούς για να μαζεύουν τα νερά από βροχές. Εντάξει, τώρα και εγώ τι λέω, είναι λίγο νωρίς ακόμα σε αυτά τα σημεία. Άσκαφα. Πάντως έχει γυρίσει, θα πάει και μετά πιο πάνω, αλλά έχει κάνει πολύ καλή δουλειά. Εδώ δεν ξέρω τι μας ήθελε να μας δείξει πριν. Ναι, αυτός εδώ είναι ο αγωγός υδροδοτήσεως. Όταν έβρεχε και κρατάει τις υγρασίες έξω από το κτίριο. Αυτό τώρα μπαίνει μέσα και στρίβει αριστερά. Τώρα αυτό δεν ξέρω πόσο μέσα πάει, από πάνω ήταν πλάκες σκεπασμένο. Πρέπει να ήταν αρκετά. Άμα σκαφτεί θα μάθουμε. Αλλά επειδή έχει και στον τοίχο κάποιον αυτή εδώ ας πούμε τρύπα, κάτι είναι τώρα, έφερνε, έδιωχνε νερό, κάτι τέλος πάντων. Αυτά τώρα ίσως να το, άμα γίνουμε το καλό ξανά στις καφές, να μάθουμε. Και πού δεν έχει πάει. Εντάξει, πάνω κάτω γυρίσαμε το νότιο κομμάτι, ας πούμε, το πιο γνωστό. Και αυτό τώρα έχει γύρω γύρω φρούριο, είναι τα τείχη που προστατευόταν η Μινώα. Πάνω εκεί είναι ο λόφος και εκεί έχει διάφορα. Δεν έχουν μείνει τόσα χτιστά, έχουν μείνει όμως καψίματα από τα εδάφη που έχουν διαμορφώσει το χώρο. Εδώ πέτρες και κακό να μπουν σε μια σειρά, έχει πολλή δουλειά. Πώς ήτανε.
Όλα αυτά τώρα είναι μαντρόντυχοι. Έχει αριστερά έτσι προς τα πάνω, έχει διάφορα ακόμα πώς να σκαφτούν. Κρύβονται δηλαδή σίγουρα από κάποια χωρίσματα, κάποια πράγματα. Εδώ μάλλον ξεκινάει να μας γυρίσει τον τοίχο γύρω της Μινώα. Εδώ κάτι μας δείχνει. Τον τοίχο μάλλον που θα ακολουθήσουμε. Απάνω εκεί είναι ο λόφος, να. Και εκεί βόρεια προς τα Κατάπολα, λίγο πιο πέρα, έχει διάφορες σπηλιές, έχει πάρα πολλά κεραμικά τα οποία έχουν καταλήξει μέχρι αρκετά κάτω χαμηλά τέλος πάντων. Εντάξει, τώρα αυτά δεν ξέρω τι ακριβώς είναι, αλλά έχει και απάνω είχε και πάνω τέλος πάντων κάποιο πολιτισμό, ήταν κατοικήσιμο, το χρησιμοποιούσαν και οι σπηλιές που είχαν εκεί πέρα ήταν διάφορα. Τώρα δεν ξέρω, τις πέτρες που είχαν κάποια χτισήματα τις χρησιμοποίησαν, τα κατέστρεψαν, δεν ξέρω τι ακριβώς έχει γίνει. Αλλά θέλω να πω ότι και μέχρι πάνω έχει διάφορα και πιο παλιότερα. Δεν έχει καμιά είσοδο έτσι να κοιτάζει προς τα Κατάβολα. Ναι. Τώρα και εγώ αυτά πάνω κάτω μου είναι λίγο άγνωστα. Να. Εδώ βλέπουμε από κάτω τη Μινώα και τα χτισήματα που βλέπαμε πριν. Καλά, η θέα από εκεί πάνω είναι φοβερή, δηλαδή μόνο να ανέβει κάποιος εκεί να δει τη θέα φτάνει. Μόνο να δει τη θέα και τα Κατάπολα όλα από κάτω θα φαίνεται και. Εδώ τώρα προχωράμε. Αυτό είναι από την εσωτερική πλευρά. Προχωράει προς δυτικά. Εδώ από κάτω έχει κάποια πραγματάκια, δηλαδή φαίνονται ελάχιστα, είναι θαμμένα, φαίνονται κάποια που πρέπει να σκαφτούν, δηλαδή αρκετά πιο κάτω. Και εδώ ψηλά έχουν σκάψει φαίνονται έχουν σκάψει ξέρω, τα εδάφη, έχουν κάνει κάποια, πώς το λένε, θεμέλια. Εδώ πάνω θα δούμε τώρα, αυτά έχουν σκάψει. Αυτά τα είναι και χτισμένα πέτρα πουθενά, δεν ξέρω γιατί. Φτάνει πάνω ψηλά στο βράχο. Εδώ μας δίνουν διάφορα τυχεία. Έχει ακόμα δουλειά και γενικά και κρύβονται ακόμα πολλά πράγματα, αλλά και για να καταλάβουμε, εντάξει τώρα και από αυτά που έχουν βρει πιστεύω, αλλά και αυτά που έχουν τέλος πάντων σε πέτρες ξέρω εγώ γραμμένα ή κάποια αρχεία τέλος πάντων, ίσως να μην είναι και τόσο αρκετά για να ξέρουμε τα πάντα για τη Μινώα.
Εδώ είχαν βρει και κάποια πραγματάκια. Εντάξει. Τα έχουμε αρκετά. Κάποια κάνουν βόλτες σε άλλα μουσεία. Εντάξει, νομίζω ότι το να το πας σε άλλο μουσείο, ξέρω εγώ, έξω από την Αμοργό, θα έπρεπε με κάποιο τρόπο να υπάρχει έστω ένα αντίγραφο εδώ στην Αμοργό. Δηλαδή το παίρνεις το αυθεντικό, φέρε μας όμως ένα αντίγραφο να το έχουμε στον τόπο μας, δικό μας είναι. Εντάξει, τέλος πάντων. Εδώ η θέα τα κατάπολα και κάτω και τι αρχαία υπάρχουν και πώς έχουν φύγει από εδώ, έχουν φτάσει εκεί και πόσα κτίρια είναι πάνω από τα αρχαία νέα κτίρια. Αυτό τώρα είναι ένα είδος βαθούλωμα του εδάφους, δεν ξέρω τώρα τι ακριβώς ήταν. Πού πάει τώρα? Εδώ είναι ένα βόρειο κομμάτι. Εδώ σίγουρα κάτι υπάρχει, δηλαδή φαίνεται και υπάρχει και ένα τυχείο που δεν ξέρω αν μπορούμε να το δούμε. Είναι αυτό που δείχνει τέλος πάντων, το πιο βορεινό, αυτό που τώρα που δείχνει. Αλλά όλα από εκεί από κάτω έχει πολλά κεραμικά. Εδώ πάμε στο τριγωνικό πύργο. Μας λέει και ότι είναι και διόρφος. Μέσα δεν ξέρω, ίσως ήταν πιο μετά να το είχαν κάτι σαν δεξαμενή. Δεν ξέρω αν μας δείξει κανένα πλάνο εσωτερικά. Αυτό τώρα είναι αρκετά δυτικά. Αυτό τώρα δεξιά φεύγει ο τοίχος και πάει κάτω στη θάλασσα και αριστερά πάει νότια στη Μινώα. Κλινική στην κεντρική πόλη, στην κεντρική πύλη που είχαμε φτάσει. Εδώ είναι άλλη μια πύλη, μικρή βέβαια. Εντάξει, μόνο ότι υπάρχει αυτό τα τυχεία γύρω γύρω ήταν κάτι σημαντικό, δεν ήταν ό,τι και ότι, δεν ήταν μια απλή, ένας μικρός οικισμός, ας πούμε, κάτι πολύ μικρό. Είναι ολόκληρη η έκταση, τεράστια. Εδώ η θέα. Υπάρχουν και αρχαίοι δρόμοι τώρα που συγκοινωνούν αυτά, αλλά ίσως είναι και άγνωστα. Εδώ είναι που καταλήγει κάτω προς τη θάλασσα. Εντάξει, βλέπουμε τώρα, θα δούμε. Οι πέτες αυτές τώρα δεν είναι μαρμάινες, ας πούμε, αυτές οι πέτες. Οι καλές είναι πιο πρόχειρες, είναι αυτές που βρίσκουν εκεί οι τοπικές. Είναι λίγο πιο πρόχειρο δουλειά. Τώρα αυτό είτε από θέμα χρόνου να φτιαχνούν μάνι-μάνι, είτε ξέρω εγώ ήταν λίγο πιο απλός ο τοίχος, δηλαδή ήταν κάποια προστασία, αλλά μπορεί να ήταν και πιο πολύ για ένα όριο να βάλουνε, για τα ζώα να μην μπαίνουνε. Και φυσικά και ο χρόνος να το χτίσεις δεν είναι και εύκολο, αλλά δεν είναι και τόσο, ας πούμε, γερός ο τοίχος. Δεν φαίνεται να έχουν ασχοληθεί πάρα πολύ. Εντάξει, μιλάμε και για μέτρα, έτσι, δεν είναι κάτι εύκολο. Αυτό τώρα πάει και καταλήγει προς τη θάλασσα. Εδώ δεξιά έχει σπηλιές, εντάξει τώρα δεν έχει πάει, αλλά έχει πολλά ωραία να δούμε εκεί και έχει και πιο πάνω κεραμικά. Αυτό ήταν πάνω κάτω το βίντεο. Εντάξει, και εγώ δεν έχω έτσι γνώση να πω πολλά. Να βλέπουμε τώρα αυτό εδώ το κομμάτι, το νότιο που καταλήγει δεξιά εδώ στην κεντρική πύλη.
Έχει πέτρα πάντως. Να μπουν όλα αυτά σε μια σειρά. Αλλά εντάξει, ακόμα και έτσι να κάνουμε κάτι να μπορεί να είναι λίγο προσβάσιμο και να μπορούμε να μαθαίνουμε κάποια πράγματα είναι αρκετά, θα έλεγα. Δυστυχώς, εντάξει, δεν είναι και περίεργο, δεν τα ξέρουμε. Δεν ξέρουμε τι έχει ο τόπος μας. Δεν έχουμε πάει, δεν τα έχουμε δει από κοντά, δεν γνωρίζουμε την ιστορία μας. Εντάξει, άμα δεν γίνει και προβολή, δεν είναι και τόσο εύκολο. Και για να ασχοληθούμε, αλλά και να μας δοθεί ευκαιρία να πάμε να τα δούμε. Αυτά από μένα. Και ευελπιστώντας να δούμε κάποια στιγμή κάποιο βίντεο, ξέρω εγώ, με κάποια καλή ξενάγηση, το οποίο να το θαυμάζουμε, να είναι ένα είδος προβολής για το νησί και για τη Μινώα και να είναι και επίσης ένας τρόπος να μαθαίνουν και τα παιδιά και εμείς όλοι να γνωρίζουμε. Εδώ τώρα φεύγει και ο Δημήτρης. Τον ευχαριστούμε και πάλι. Πολύ καλό βίντεο και τι δεν μας έδειξε. Και εντάξει, είναι μια απόδειξη ότι ένας ερασιτέχνης έτσι απλώς να πάρει μια κάμερα, τι μπορεί να μας δείξει, πόσο εύκολο είναι. Έχει δουλειά και χρόνο, αλλά το αποτέλεσμα είναι τεράστιο. Αυτά λοιπόν από μένα.